τώρα ήρθαμε στο λιμάνι να πάρουμε ένα από αυτά τα πλεούμενα και να πάμε να κάνουμε την κρουαζιέρα μας. Η κρουαζιέρα θα είναι 3 ώρες περίπου, μέχρι 4 ώρες. Τα έδωσα για τέτοιο και τώρα θα βάλουμε. Αλλά τούτα είναι special, για να κάνουμε τάξη μηχανή. Και στις παίρνουμε. Θα επιστρέψουμε τα απογευματάκια. Εδώ η ωραία κυρία και μπαίνουμε μέσα, έχει την ξαναγώ εδώ. Έχει ωραία δροσιά. Λίλη! Αλλά εγώ σε κατά. Ναι, κάτσε όμως πρώτα. Ναι, είμαι προς το παρόν εδώ και μετά θα πάμε έξω. Τι γίνεται μέσα από θες. Και για να πέσω εγώ θα πάω έξω, με κυρίες πολύ δεν μπορώ. Καλημέρα σας. Χαίρετε. Κάνετε, πώς είστε? Άρχοντες και αρχόντισσες. Καλά. Δόξα τω Θεώ. Εγώ δεν θέλω ούτε να πιω. Α, μπράβο, ωραία. Και εδώ θα βγάλω. Εδώ είναι. Πάω από το σερβίρι. Εδώ ποιο είναι. Α, δεν είναι μπράβο. Το καράβι ξεκινάει, σφυρίζει. Κάνει όπισθεν. Ωραία, ο μάγειρας εδώ, κοιτάξτε. Ο μάγειρας έτοιμος εκεί, μαγειρεύει, φτιάχνει πατάτες, όχι. Κάτι έβαλε, δεν ξέρω τι. Όπως δείχνουμε στην φωτογραφία, φαίνεται Beauty of Crown Cake. Θα περάσουμε από ένα τοπίο που λέει η ομορφιά του σπηλαίου τετοστέλου. Απίστευτη είναι. Ωραίος λόγος. Είναι καλό. Από όλο τον κόσμο πρέπει να πάει λοιπόν. Έλα στο Marguerite on it, and but I look to be with you and to show you around and about. And now, how about walk and it's Ναι. Όλο το οποίο από εδώ και μπρος ίδιο θα είναι. Εδώ. Αλλά είναι πολύ ωραία να κάνεις. Hello, Buddha. Τι είναι αυτό, ρε? Hello, Buddha. That was beautiful. Βούδας. 300, hello, 300. Hello.
Είναι ωραία καραβάνια, κάτω μου, να σας πάρω με την... Άλλο! Από το Ελλάδα είστε! Όχι από το Τεταρτού. Αυτά δηλαδή θα με να δούμε τώρα αυτά. Καρνάγια. Το καρνάγιο τώρα μας φέρανε εδώ τώρα. Πας και ξέρουμε. Ήταν η βόλτα. Και πολύ ξεκινάει ακόμη σε Αυτή είναι η βόλτα ρε παιδιά. Πώς έχει άλλα από εκεί. Δεν είναι σπίτια. Καρνάγιο είναι ρε παιδιά, δεν είναι σπίτια. Ναυπηγείο είναι. Ναυπηγεία είναι αυτά. Πού είναι τα σπίτια? Πιο πέρα θα είναι. Τα πήραν, τα σήκωσαν λόγω τουρισμού. Άντε ρε παιδιά, κάντε στην άκρη, θα τους τρακάρουμε. Αυτό ήταν παιδιά, αυτά ήταν. Τι θέλατε να δείτε ρε. Καλή τα σπίτια δεν τα είδαμε ακόμη. Αυτά λέει. Μέσα σε αυτά είναι σπίτια. Περάμε βρε τώρα. Αυτά ρε κορίτσι μου, αυτά είναι σπίτια τώρα μέσα. Δεν τα είχες δει. Τα ίδια τα καράβια είναι και σπίτια. Ναι, τους είχαμε πει στην άλλη φορά που ταξιδεύαμε. Που ήταν και τη βούρτσα μέσα στη θάλασσα και κάνουν τα δόντια τους. Γεια σου καπετάνιε! Απογέλα! Και τώρα γιατί πάνε από εδώ, πέντε γυρνάνε, δεν πήγαν να τα Τι γυρνάνε, τώρα πήγαν. όχι, γυρνάνε, κάνουν και εμείς εγγύσουμε τώρα πάλι. Δεν γύσουν. Α, το καταλάβει, τα λεφτά αυτός θέλει τώρα. Πληρώσατε κύριε. Κατάλαβατε. Όχι, εσύ δεν έδωσε λέει. Εμείς δώσαμε. Δόκαμα. Αυτά κατεβάζει τα κουτάκια. Good price. Γελάει. Ένα χαουσούφο. Ένα χαουσούφο. Στην Ταϊλάνδη, παιδιά, όπως κάναμε τη βαρκάδα, είχε μόνιμες βάρκες που απλώνανε από για να τους ρίξουμε λεφτά μέσα. Αυτός έχει και γλάστρες με λουλούδια πάνω. Τα λουλούδια όμως τα έχουν. Από ό,τι βλέπετε αυτές οι μονοκατοικίες εδώ έχουν και λουλούδια στον κήπο τους. Λοιπόν, αυτά εδώ είναι σπίτια, τα τελευταία σπίτια που έχουν μείνει βέβαια. Εδώ έχει και λουλούδια, έχει και σκεπαστή βεράτα. Κάνε κατάληψη του έθριου κάνουν αυτοί. Α, και εδώ. Α, και εδώ η μαμά, ο μπαμπάς, το σπίτι μέσα, μια χαρά Και είναι. τα τεκνά. Μια μεζονέτα είναι. Ναι. Κάνε χαρτοφυλακίου. Υποθαλάσσια αυθαίρετα. Άμα τα μάθει ο Σουφιάς αυτά, αρία του φορολογήσει όλους εδώ πέρα. Αυτός την άραξε εδώ για να ψωνίσει. Ένα χαουσούφο. Αυτή είναι μεζονέτα εδώ. Ναι. Αυτή είναι εσωτερική σκάλα, παιδιά. Όλοι αυτοί υπάρχουν από αδερφικά. Τα πορευματισμούς. Τρώνε και ψάρια.
Πολυτελεία. Δεν βλέπω κόσμο. Για να πάνε Δεν βλέπω. Για να πάνε να δουλέψουν. Τους έχουνε βάλει εδώ πέρα έτσι για... Αυτό είναι πολυτελεία μπροστά. Ναυαγικός. Δεν είναι ρετυρές. Γιατί όλη τη μέρα μέχρι θα πώς έσουρες, άμα δεν δουλέψουν όλα. Κάτι μέσα μαγειρεύει, ραχνομηχανή έχει. Άμα βρεις τι κάνουν αυτοί. Με τα Νατανέφερα είμαστε και εδώ την κόρη μου και ήταν 11 χρονών και γύρισε και ήθελε. Είπε στη γυναίκα που έχω εσάς πολύ και ζω εκεί ψηλό. Τα είδα αυτά τα χάλια. Αλλά μετά το ξέχασα. Αλλά ήταν πολύ το ξέχασα. Εδώ συνδυασμός. Ουρανοξύστης, βάρκες και θάλασσες. Η αντίθεση. Όχι, αλλιώς εδώ για κάτι που κατηγεί. Άλλη πλευρά είναι. Ναι. Βέβαια. Εδώ είμαστε στο Hong Kong. Άρα είναι το Kowloon. Ναι, στο Hong Kong τίποτα. Πρέπει να πει αρχή κάπου να καταλήγει. Είναι εδώ. Να και μια παγόδα.
σε άλλα μερικεία. Το ζήσαμε και αυτό, Το μπορέσαμε. Ναι, ναι. Εδώ. Εδώ. Πόση ώρα κάνουμε, καταστατάκι. Μισή ώρα Δώστε πίσω τα λεφτά μας. Μία παραπέντε. Πήγαμε και είναι 1:25. Για και 25, ναι. Εγώ από εδώ και 17 ρε φίλε. πίσω πάλι. 1:17 και 17 17 και 20. Μετά είναι. 1:23. 20 λεπτά. Όχι ρε, δεν σημαίνει. Τώρα μας κοιτάνε. Άσχη να φαίνομαι. Mira niña, que no se van a caber. Si ves, yo
Το κόκκινο είναι επιθετικό. Το κόκκινο είναι επιθετικό. Σύμβολο που συμβολίζει την νεολαία και την ειρήνη. Παιδιά, δεν ξέρω εάν έρχεστε πρώτη φορά εδώ. Εδώ αυτή η πόλη η οποία φαίνεται καινούρια είναι μια αρχαία πόλη. Είναι 3.000 χρονών, όπου οι πρώτοι κάτοικοι ήσαν Κάρις και Λέλεγας. Αργότερα ζήσαν και οι Έλληνες αιώνες, οι οποίοι την ονομάσαν Νεάπολη σε αυτή την πόλη. Και μετά την σύμβολο που συμβολίζει την νεολαία και την ειρήνη. Παιδιά, δεν ξέρω εάν έρχεστε πρώτη φορά εδώ. Εδώ αυτή η πόλη η οποία φαίνεται καινούρια είναι μια αρχαία πόλη. Είναι 3.000 χρονών, όπου οι πρώτοι κάτοικοι ήσαν Κάρις και Λέλεγας. Αργότερα ζήσαν και οι Έλληνες αιώνες, οι οποίοι την ονομάσαν Νεάπολη σε αυτή την πόλη. Και μετά την 800 μέτρα είναι το στενάκι της Μικάλης μεταξύ Σάμου και Τουρκίας εδώ σήμερα. Είναι το στενάκι της Μικάλης, το μέρος όπου έγινε η ναυμαχία μεταξύ των Ελλήνων και των Περσών στην ιστορία. Στο 800 μέτρα είναι το στενάκι της Μικάλης μεταξύ Σάμου και Τουρκίας εδώ σήμερα. Είναι το στενάκι της Μικάλης, το μέρος όπου έγινε η ναυμαχία μεταξύ των Ελλήνων και των Περσών στην ιστορία. Στο στην επιστροφή όμως, οπότε πέθανε στο 323 στη Βαβυλωνία, οι στρατηγοί του μοιράσαν ολόκληρη την αυτοκρατορία και την Ελλάδα πήρε ο Κάσαβρος, την βορειοανατολική άκρη της Ελλάδας, την Τράκυνο, την δυτική και την ανατολική άκρη της Θεσσαλονίκης πήρε ο Λυσίμαχος, την ανατολική άκρη, ο Σέλευτος και ο Παλαιμός στην Αίγυπτο. Ο Λυσίμαχος, ο οποίος πήρε αυτή την άκρη, πρώτα πήγε στη Πέργαμο, όπου χώρισε και τη γυναίκα του και παντρεύτηκε με μια άλλη. Με την κόρη του Πτολεμαίου, ο οποίος ήταν συναδελφός του, και μετά είχε γεννήσει και παντρεύτηκε με την κόρη του Πτολεμαίου με την Ασσυνώτη πρώτη. Και μετά άφησε την Πέργαμο στο Φιλέτρο, με 9.000 πλανήτες, και ο ίδιος ήρθε τον γυναίκα και είδε σε αυτή την πόλη, μέσα στην Ελλάδα, τα τείχη του γύρω, και δώσε στην άλλη γυναίκα, την όμως στην πόλη Ασσυνώτη. Και κάλεσε τους Έλληνες της Ιωδικής πόλης. Στην επιστροφή όμως, οπότε πέθανε στο 323 στη Βαβυλωνία, οι στρατηγοί του μοιράσαν ολόκληρη την αυτοκρατορία και την Ελλάδα πήρε ο Κάσαβρος, την βορειοανατολική άκρη της Ελλάδας, την Τράκυνο, την δυτική και την ανατολική άκρη της Θεσσαλονίκης πήρε ο Λυσίμαχος, την ανατολική άκρη, ο Σέλευτος και ο Παλαιμός στην Αίγυπτο. Ο Λυσίμαχος, ο οποίος πήρε αυτή την άκρη, πρώτα πήγε στην Πέργαμο, όπου χώρισε και τη γυναίκα του και παντρεύτηκε με μια άλλη. Με την κόρη του Πτολεμαίου, ο οποίος ήταν συναδελφός του, και μετά είχε γεννήσει και παντρεύτηκε με την κόρη του Πτολεμαίου με την Ασσυνώτη πρώτη. Και μετά άφησε την Πέργαμο στο Φιλέτρο, με 9.000 πλανήτες, και ο ίδιος ήρθε τον γυναίκα και είδε σε αυτή την πόλη, μέσα στην Ελλάδα, τα τείχη του γύρω, και δώσε στην άλλη γυναίκα, την όμως στην πόλη Ασσυνώτη. Και κάλεσε τους Έλληνες της Ιωδικής πόλης. Κάνανε και τις και ήταν μια καβέρα. Εδώ ήταν η αίθουσα του Οδείου, λυρική σκηνή δηλαδή, κάτι τέτοιο σημερινό. Μια ημιτέρα που διαδίστασε μέσα και έφερα ήταν σκηνή όπου στέκονται όλοι τώρα και πίσω τα σκηνή. Και έπανε 1.400 θεατές μέσα. Το είχαν χρησιμοποιήσει και σαν 1.400 θεατές πέραν μέσα. Κάνανε και τις και ήταν μια καβέρα. Εδώ ήταν η αίθουσα του Οδείου, λυρική σκηνή δηλαδή, κάτι τέτοιο σημερινό. Μια ημιτέρα που διαδίστασε μέσα και έφερα ήταν σκηνή όπου
Ξέκονται πάλι τώρα και πίσω τα παρασκήνια να σκεπαστούν. Υπήρξαν στεγή πάνω και έπανε 1.400 θεατές μέσα. Το είχαν χρησιμοποιήσει και σαν 1.400 θεατές πέραν μέσα. Λέγανε σε αυτήν είτε Άνου ή Τέσσερ και από εκεί έρχεται οι λέξεις Ανά, Μάνα, η μαμά, Άννα, Άννα, οι φρίγοι στην ίδια θεά λέγανε Μπάμπα, η οποία ήταν πάντα έσω και οι τέοι λέγανε σε αυτήν είτε Άνου ή Τέσσερ και από εκεί έρχεται οι λέξεις Ανά, Μάνα, η μαμά, Άννα, οι φρίγοι στην ίδια θεά λέγανε Μπάμπα, η οποία ήταν πάντα έσω και οι τέοι Ωραία. Τώρα τι εδώ είναι τέλος. Τις δύο βάσεις παραστολής και τι ώρες. Πάνω που λέγανε ψήνα, και λέγανε ψήνα, καμάρα και ψήνα, η φίλτερη. Ωραία. Τώρα τι εδώ είναι τέλος. Τις δύο βάσεις παραστολής και τι ώρες. Πάνω που λέγανε ψήνα, και λέγανε ψήνα, καμάρα και ψήνα, η φίλτερη. Perfect. Yes, thank you. Thank you so much. Perfect. Yes, thank you. Γυρνάμε και εδώ κοιτάμε εκεί τώρα και δουλεύουμε Γυρνάμε και εδώ κοιτάμε εκεί τώρα και δουλεύουμε και εδώ είναι η Λεωφόρος Κορυδών από Βουρίτες, από Γερής. Και ο οδός Κορυδών δεν ήταν σκεπαστή οδός, ήταν και για τα κάρα και για τους πεζούς και για τα άλογα και για τα πάντα. Και εδώ είναι για απλόβητα. Από εκεί και πέρα δεν επιτρεπόταν να πάνε. Με τίποτα. Με κοιόνες στη διάρκεια. Και εδώ είναι η Λεωφόρος Κορυδών από Βουρίτες, από Γερής. Και ο οδός Κορυδών δεν ήταν σκεπαστή οδός, ήταν και για τα κάρα και για τους πεζούς και για τα άλογα και τα πάντα. Και εδώ είναι για απλόβητα. Από εκεί και πέρα δεν επιτρεπόταν να πάνε. Με τίποτα. Με κοιόνες στη διάρκεια.
En dessous de sa statue, dans ce canal, les eaux coulaient, remplissaient cette piscine. Et ces deux trous sont faits pour nettoyer cet arbre. Tournez les photos. Lower part with the half column. Some base. On the base, those patches like Aphrodite, Androplos. Αλλά όμως και σαν σύμβαση. Το λέγανε τραχάνο αυτό, το τρένο. Και είχε δίσει προς τη μύτω και την αφήνει το Γιώργο Φίλιο, 12 μέτρα. Από ιστορίες όροφης και πάνω πέντε το άλλο. Σε ρυθμό, μοιάζει πολύ μικροτιακό, αλλά είναι λιγάκι πιο πυκνισμένο. Είναι πιο στολισμένο, είναι το μαϊκό. Και ως τα πίσω οι όροφοι έχουν κάποια γράμματα που You saw the ionic capital, Rampart, Corinthian Consonant those are En dessous de sa statue, dans ce canal, les eaux coulaient, remplissaient cette piscine. Et ces deux trous sont faits pour nettoyer cet arbre. Tournez les photos. lower part with the half column. Some base. On the base, those patches like Aphrodite, Androplos. Αλλά όμως και σαν σύμβαση. Το λέγανε τραχάνο αυτό, το τρένο. Και είχε δίσει προς τη μύτω και την αφήνει το Γιώργο Φίλιο, 12 μέτρα. Από ιστορίες όροφης και πάνω πέντε το άλλο. Σε ρυθμό, μοιάζει πολύ μικροτιακό, αλλά είναι λιγάκι πιο πυκνισμένο. Είναι πιο στολισμένο, είναι το μαϊκό. Και ως τα πίσω οι όροφοι έχουν κάποια γράμματα τα οποία συνταγές. You saw the ionic capital, Rampart, Corinthian Consonant Δύο φορές those πήγαν are θετικά. Ζητά. Τα γεωμετρικά σχέδια ήταν σκυπάστο με καμάρες. Και πίσω στο όροφο εκεί, πισαρίες, καταστήματα, καταστήματα. Εδώ είχε πιτσαρίες, καταστήματα. Και ήταν ο πεζόδρομος. Η Ερμού δεξιά, αυτός ο δρόμος, αυτός λέγεται Ερμού. Και από εδώ ήταν ο πεζόδρομος. Και δεξιά και αριστερά ήταν τα καταστήματα. Με τα πάντα μέσα. Στρία. Ακόμα το ποδαρκία που βασιλεύει. Έκανε ένα το μάτσο. Αλλά εδώ μόνο έφυγες. Που σημαίνει στη μέση μια κεντρική ξεσκευή και θετικά. Τα γεωμετρικά σχέδια ήταν σκυπάστο με καμάρες. Και πίσω στο όροφο εκεί, πισαρίες, καταστήματα, καταστήματα. Εδώ είχε πιτσαρίες, καταστήματα. Και ήταν ο πεζόδρομος. Η Ερμού δεξιά, αυτός ο δρόμος, αυτός λέγεται Ερμού. Και από εδώ ήταν ο πεζόδρομος. Και δεξιά και αριστερά ήταν τα καταστήματα. Με τα πάντα μέσα. Στρία. Ακόμα το ποδαρκία που βασιλεύει. Έκανε ένα το μάτσο. Αλλά εδώ μόνο έφυγες. Που σημαίνει στη μέση μια κεντρική ξεσκευή. Κάθε σπίτι τότε υπήρχε η κεντρική θέρμανση και ο κλιματισμός. Μιλάμε τώρα για καλοριφέρα. Κάτω από το πάτωμα υπήρχε το υπόγειο του μάλλον, όπου πράσινα τα νεράκια. Και αυτά τα βαστανάκια τα περνούσαν μέσα στα πύρινα, κάτω από το πάτωμα για να στο τρυποτίδο, για να ζητηθεί ολόκληρο το σπίτι, ολόιδιο κατά. Το οποίο είχε μέσα στο σπίτι, κάθε σπίτι τότε υπήρχε η κεντρική θέρμανση και ο κλιματισμός. Μιλάμε τώρα για καλοριφέρα. Κάτω από το πάτωμα υπήρχε το υπόγειο του μάλλον, όπου πράσινα τα νεράκια. Και αυτά τα βαστανάκια τα περνούσαν μέσα στα πύρινα, κάτω από το πάτωμα για να στο τρυποτίδο.
άσχημη γυναίκα της. Και όπως βλέπετε είναι αστυλωμένο και κοιτάς προς τα εκεί βλέπω πάνω στις δύο προσθέσεις κολόνες, μια καμάρα, μια σελπέτρα η οποία λέγεται το κλειδί, όπου υπάρχει μαγιστές τύχες και εστιάζει αυτό το πορτώνας. Και πίσω πάνω στην πόρτα είναι άλλη τα χέρια τα κοινά, με τα μαλλιά. Εκείνη δεν σε με τα μαλλιά, Εδώ ήταν οι δημόσιες τουαλέτες. Από κάτω οι βόθροι και από πάνω οι τουαλέτες, καθόντουσαν όλοι. Ο ένας δίπλα στον άλλον και γινόταν το έλα να δεις. Εδώ ήταν και μέγαρο μουσικής, θα μπορούσαμε να το πούμε. Καλό, Εδώ, από την τουαλέτα, η τουαλέτα ήταν ένα τετράγωνο. Στις τρεις άκρες υπήρχαν καθίσματα που μάρμα με 48 τρύπες, που σημαίνει 48 άτομα. Μόνο οι άντρες, οι οποίοι έρχονται την ημέρα κατώς, ένας εδώ στον ρολό τους, ένας δεκάτος που βαριάζει ώρες εδώ. Δηλαδή, ήταν το ίντερνετ καφέ της εποχής. Και μέγαρο μουσικής. Ακριβώς. Και από κάτω τρέχανε πάντα τα νερά, πέναν τα πρώτα του κατανόμου και πήγαιναν στη θάλασσα. Και εδώ βλέπετε αυλάκι, όπως και σήμερα το νερό μέσα. Έτρεχε, δεν σταματούσε εκεί το νερό. Δεν ήταν για να πνίγουν τα χέρια ή τα πόδια, αλλά ήταν για να πληθούν, να συμπουστούν. Κοιτάξτε, προς τις τρύπες είναι ανοιχτό για να χωθεί το χέρι με το νερό για να πληθεί. Το πάτωμα με ψηφιδωτά η τύχη με τη ηχογραφία στο πάνω μέρος πάντα σκεπαστό. Εκεί μια πισίνα ξεσκέπαστη. Για να έρθει το αέρα μέσα να κάνει το ξεσμό. Το αυλάκι ήταν που έτρεχε νερό για να πληθούν μετά την τελετή. Εδώ ήταν οι δημόσιες τουαλέτες. Από κάτω οι βόθροι και από πάνω οι τουαλέτες, καθόντουσαν όλοι. Ο ένας δίπλα στον άλλον και γινόταν το έλα να δεις. Εδώ ήταν και μέγαρο μουσικής, θα μπορούσαμε να το πούμε. Καλό, Εδώ, από την τουαλέτα, η τουαλέτα ήταν ένα τετράγωνο. Στις τρεις άκρες υπήρχαν καθίσματα που μάρμα με 48 τρύπες, που σημαίνει 48 άτομα. Μόνο οι άντρες, οι οποίοι έρχονται την ημέρα κατώς, ένας εδώ στον ρολό τους, ένας δεκάτος που βαριάζει ώρες εδώ. Δηλαδή, ήταν το ίντερνετ καφέ της εποχής. Και μέγαρο μουσικής. Ακριβώς. Και από κάτω τρέχανε πάντα τα νερά, πέναν τα πρώτα του κατανόμου και πήγαιναν στη θάλασσα. Και εδώ βλέπετε αυλάκι, όπως και σήμερα το νερό μέσα. Έτρεχε, δεν σταματούσε εκεί το νερό. Δεν ήταν για να πνίγουν τα χέρια ή τα πόδια, αλλά ήταν για να πληθούν, να συμπουστούν. Κοιτάξτε, προς τις τρύπες είναι ανοιχτό για να χωθεί το χέρι με το νερό για να πληθεί. Το πάτωμα με ψηφιδωτά η τύχη με τη ηχογραφία στο πάνω μέρος πάντα σκεπαστό. Εκεί μια πισίνα ξεσκέπαστη. Για να έρθει το αέρα μέσα να κάνει το ξεσμό. Το αυλάκι ήταν που έτρεχε νερό για να πληθούν μετά την τελετή. Εδώ ήταν ο οίκος ευχαρίστησης. Ο σημερινός οίκος το μπορντέλο. Τα μπορντέλα, τα σημερινά. Ερχόσουν εδώ, έκανες την τουαλέτα σου και μετά πήγαινε στα μπορντέλα. Δίπλα-δίπλα ήταν. Και εδώ, να μην το ξεχάσω, έμπαινε και μουσική. Είχε μια τρύπα εκεί και έπαιζε μουσική όλη την ώρα. Εδώ ήταν ο οίκος ευχαρίστησης. Ο σημερινός οίκος το μπορντέλο. Τα μπορντέλα, τα σημερινά. Ερχόσουν εδώ, έκανες την τουαλέτα σου και μετά πήγαινε στα μπορντέλα. Δίπλα-δίπλα ήταν.
Και εδώ, να μην το ξεχάσω, έμπαινε και μουσική. Είχε μια τρύπα εκεί και έπαιζε μουσική όλη την ώρα. Ευχαριστώ, είπαμε, ούτε ευχαριστώ. Α, δεν τα πάμε καλά. Μάρη, για πάρτε το ψωμί. Όχι, μην την πας, να μην την... Θέλω να την ακούς. Πάρτε το ψωμί, πάρτε. Α, έχει τη μέλισσα τώρα. Πάρτε στη μέλισσα, βρε Μαρία. Έλα μωρέ, το κάνουμε να κλαίει το μωρό τώρα, δηλαδή να παίξετε εσείς. Τελείωσε. Τελείωσε. Παπάκα τελείωσε. Ποιο? Όχι μέσα αυτό τελείωσε. Όχι. Δεν θα το κλείσω. Δεν κλείνει τώρα, δεν Έχει χρειάζεται. βάλει αυτό ο κύριος για να μην στάζει. Ποιο? Αυτό εδώ γύρω. Όχι, καθόλου. Δεν τον άλλο. Κάτω. Ωραία σαλάτα. Από το μόλι. Πάρε τυράκι, πάρε τυράκι. Είναι πολύ ωραίο. Δοκίμασέ το. Πώς δεν σου αρέσει, θα φάγεις και δεν σου αρέσει. Ωραία, δεν είναι. Τι θέλεις? Καλά, σου το φάω εγώ, άστο και να το φάω εγώ. Φάει ψωμάκι. Δεν θα το κλείσω. Όχι, δεν το κλείνουμε. Τι ώρα είναι, 9.30 πάλι. Κλείνει. Ναι. Για να δω. Ό,τι μου πεις. Δεν μπαίνει τώρα αυτό. Έτσι μπαίνει. Θα χτυπήσεις. Θα δούμε ένα άλλο βιβλίο τάφο σε λίγο, αριστερά. Θα δούμε ένα άλλο βιβλίο τάφο σε λίγο, αριστερά. Αυτή είναι η βιβλιοθήκη της Εφέσου που υπήρχε. Μία από τις διασημότερες βιβλιοθήκες της εποχής εκείνης και αυτός ο δρόμος οδηγεί προς το στάδιο. Εδώ δεξιά, ευθεία μπροστά δηλαδή, είναι πάμε στο στάδιο. Αυτή είναι η βιβλιοθήκη της Εφέσου που υπήρχε. Μία από τις διασημότερες βιβλιοθήκες της εποχής εκείνης και αυτός ο δρόμος οδηγεί προς το στάδιο. Εδώ δεξιά, ευθεία μπροστά δηλαδή, είναι πάμε στο στάδιο. Εντάξει, τα έπιασες τώρα με το πυρούνι σου. Πάτα αυτά που είναι στο πυρούνι. Πάτα αυτά που είναι στο πυρούνι, τα ρίχνεις έξω. Βλακίες. Ναι, αλλά τις κάνεις όμως. Δεν θα λίγο να το κάνω. Δεν τρώνε. Λίγο. Έλα, τρώγε. Ας μπορείς να βάλει τέτοιο. Μπορώ. Θα τα κόψουμε λίγο ακόμα.